Στην Καλκούτα έχουμε μια υπέροχη εκκλησία, νεοκλασική, πολύ ωραία. Έχω γνωρίσει ανθρώπους που πάνε για αεροαποστολή εκεί. Μια μέρα ένας γκουρού περπάταγε στο δρόμο, μια πόλη εκατομμυρίων η Καλκούτα, και βλέπει ανάμεσα στους άλλους ανθρώπους κάποιον τυλιγμένο σε φωτιές και φόραγε μαύρα ρούχα. Τάχασε. Τον πλησιάζει, λέει, συγγνώμη, μπορώ να σας απασχολήσω? Του μίλησε αγγλικά. Λέει εκείνος, παρακαλώ. Πώς το καταφέρνετε αυτό? Του λέει ο Ινδός. Και τι ρούχα είναι αυτά που φοράτε? Λέει ο άνθρωπος, ποιο? Αυτές τις φωτιές με τις οποίες είστε τυλιγμένος. Χαμογέλασε, ο άλλος κατάλαβε. Λέει, με αυτές τις φωτιές είναι τυλιγμένοι όλοι οι ιερείς της θρησκείας μου. Και αυτά τα ρούχα, τα μαύρα, τα φοράνε όλοι οι ιερείς της θρησκείας μου. Τι θρησκεία είσαι εσύ? Χριστιανός Ορθόδοξος. Ένας παπάς ήταν. Ένας δικός μας παπάς. Ο Ινδός δεν ήξερε τι θα πει Χριστιανός Ορθόδοξος, γιατί μας αγνοούνε. Τι θα πει Χριστιανός Ορθόδοξος? Του είπε ο παπάς μερικά λόγια, κίνησαν το ενδιαφέρον του Ινδού, θέλησε να μάθει περισσότερα, ξαναβρεθήκανε, είπε ο ιερέας διάφορα πράγματα, του κίνησε το ενδιαφέρον, θέλησε να μάθει περισσότερα, του σύστησε κάποια βιβλία. Μετά από καιρό είχε ενθουσιαστεί ο γκουρού. Θέλω να γίνω χριστιανός Ορθόδοξος. Τον εκατήχησε ο παπάς, τον ευαυτίσανε. Τώρα είναι ο πατήρ Γεώργιος. Και λέει ο άνθρωπος, τώρα ξέρω ποιος είναι ο διάβολος. Τότε όταν ασκητεύαμε στις σπηλιές στα Ιμαλάια, στο Νεπάλ, όταν βλέπαμε να μπαίνει από την είσοδο της σπηλιάς ένα φίδι και από τη μέση και πάνω ήταν άνθρωπος, ή ένα πουλί με φτερά, με ράμφος, και από τη μέση και κάτω να έχει ανθρώπινα πόδια και να περπατάει, νομίζαμε ότι βλέπαμε δύο καινούργιους θεούς. Οι θρησκείες τους είναι πολυθεϊστικές. 500, 800 και 900 θεοί. Βλέπουν και δύο καινούργιους, 1000 θεοί χωράνε.